αυτοί οι ξένοι βγαίνουνε τώρα από το ναό μας και όλα όσα ζήτησα βλέπω πως έχουν γίνει για να εξαγνιστούν καλά το άγαλμα και οι ξένοι. Μακριά από το μίασμα φωνάζω στους πολίτες, στους ιερείς που καθαρά πρέπει να έχουν τα χέρια, σε αυτούς που προξενεύονται, σε αυτές που θα γεννήσουν. Φύγετε, μείνετε μακριά, να μην σας βρει η κατάρα. Άρτεμι, κόρη της Λιτός, το φόνο άνοιξε πλήνο κι αν τη θυσία κάνουμε αρχόντισσα κυρά μου, θα κατοικήσει σε ναό αγνό και αγιασμένο και εμείς οι τρεις θα είμαστε για πάντα ευτυχισμένοι. Η μάνα πήρε τον υγειό από του γυαλού τους βράχους και την κορφή του Παρνασσού αμέσως τον πηγαίνει στα πεντακάθαρα νερά που τρέχουν αφλισμένα και βαχτικούς την χορού στου Διόνυσου τη χάρη. Δίδυμα γέννησες μητό, παιδιά ευλογημένα, τις καρποφόρες λαγκαδιές της αγιασμένης Δήλου, λεβεντογιό ξανθόμαλο τον πρώτο στην κιθάρα και κόρη που εφραίνεται τα τόξα της αναρρίθμη. Η μάνα πήρε τον υγειό απ' του γυαλού τους βράχους, της λεχονιάς παράτησε τον ιερό τον τόπο και στην κορφή του Παρνασσού γρήγορα τον πηγαίνει, στα πεντακάθαρα νερά που τρέχουν αφρισμένα και βακχικούς στείνουν χορούς στου Διόνυσου τη χάρη. Κρυμμένος δράκος κόκκινος με πλουμιστή τη ράχη, κάτω απ' της δάφνης της σκιά φρουρούσε το μαντίο. Το τέρας φίβε σκότωσες, παιδί ακόμα βρέφος, και του μαντίου έγινες κυρίαρχος, αφέντης. Στο χρυσαφένιο τρίποδα το μαντικό θρονιάστης, και από τα σκότη τάδι τα χάριζες προφητείες. Της Κασταλίας τα νερά πιο πέρα αναβρίζουν, κέντρο της γης το ξακουστό, το ιερό παλάτι. Όταν ο φίβος έδιωξε τη θέμη από το μαντίο, η γη η καλομάνα της ονείρα τα γεννάει, όνειρα μαύρα, σκοτεινά, φαντάσματα της νύχτας, να φανερώνουν στους θνητούς στον ύπνο τους απάνω τα τωρινά, τα χτεσινά και όσα θα τους τύχουν. Το φίβο εκδικήθηκε η οργισμένη μάνα και τις τιμές της μαντικές της ξαναπέρνει πίσω. Γοργά ο φίβος έτρεξε στον Όλυμπο πηγαίνει, τα παιδικά χεράκια του το θρόνο αγκαλιάζουν. Το Δία τον πατέρα του θερμά παρακαλάει μακριά να διώξει την οργή της γης της προφητείες. Ο Δίας τότε γέλασε το βρέφος του σαν είδε αφιερώματα χρυσά πολύτιμα να θέλει και το κεφάλι κούνησε και άρχισε να προστάζει να σταματήσουν οι χρησμοί τα όνειρα της νύχτας και του μαντίου οι τιμές στο γιο του να γυρίσουν. Τα πλήθη τώρα των θνητών που προσκυνούν το θρόνο του φίβου τις μελωθικές μαντίες να πιστεύουν